Ωραία. Λοιπόν, όπως είχα γράψει ήδη στην ανάρτηση, με το Σύλλογο Ραδιοαεραστεχνών Ελλάδος έχουμε ξεκινήσει μια συνεργασία μέσα στα πλαίσια που προβλέπει η νομοθεσία και για μας και για αυτούς, και έτσι κάναμε την άσκηση στην οποία πήρατε σχεδόν όλοι μέρος. Σήμερα λοιπόν θα υπογράψουμε ένα μνημόνιο συνεργασίας επίσημο, όπου ο Σύλλογος Ραδιοαεραστεχνών Ελλάδος και το GMRS Club της Ελλάδος και επισήμως σε καταστάσεις έκτακτης ανάγκης θα συνεργάζονται έτσι ώστε να προσφέρουν τηλεπικοινωνιακή βοήθεια σε όποιους και όσους μας το ζητήσουν. Είναι είτε δημόσιοι είτε ιδιωτικοί φορείς. Κύριε Λάια, ελάτε. Καλημέρα και από μένα. Απλώς δύο λόγια, και με τον πρόεδρο εδώ συνεργαζόμαστε χρόνια και έχουμε μια προσωπική γνωριμία. Να ξέρετε ότι έχουμε μια ιδιαίτερη ευαισθησία σε ό,τι έχει τη λέξη από πίσω ΑΡΕΦ και την ασύρματη επικοινωνία. Είμαστε πάντα και στο κίνημα που έκανε ο Μάκης εδώ, ο φίλος μας, και το υποστηρίξαμε από την πρώτη στιγμή. Κατά το ψέμα, είμαι και ιδρυτικό μέλος σε αυτό ακριβώς το θέμα. Και πάντοτε είμαστε ανοιχτοί, τουλάχιστον από την πλευρά μας, σε ό,τι θέλει να προχωρήσει και για το υπόλοιπο κοινό, που μπορεί να μην είναι ραδιοαεραστέχνης κάποιος, αλλά να μπορεί, όπως είναι και τα CP, να μπορεί να θέλει και να δείχνει το ενδιαφέρον του για να προχωρήσει στην ασύρματη επικοινωνία μεταξύ μας. Τίποτα περισσότερο, τίποτα λιγότερο. Είναι ευχαρίστησή μας στο να προχωράμε και να δημιουργούμε κάτι. Για τις κάμερες που λένε, λοιπόν, αυτά εδώ είναι τα δύο αντίγραφα του μνημονίου, τα οποία θα υπογράψουμε τώρα, και με αυτά ξεκινάει και επισήμως η συνεργασία μας. Στείλω πάντως έχω. Έλα πάει. Ναι. Πιο γρήγορος. Οπότε, το δικό σου και το δικό μου και το δικό σου. Οπότε μας εντάξει. Καλώς ξεκίνημα.